Σήμερα θα παίξουμε με τον φίλο μου τον Στέλιο. Θα παίξουμε Brawl Star, έχουμε καιρό να παίξουμε Brawl Star. Τι έχεις να πεις, Στέλιο? Ωραία. Λέω να πάμε να αρχίσουμε. Λέω να παίξουμε λίγο ραγκάκι. Καλά, εγώ σε κουβάλισα με τον Diamond 2, αλλά τέλος πάντων. Ποια είστε? Λέω να πάρω μπανάριο τσάκ. Μπανάρο... ναι, Νίτα, που είναι... Όχι. Ξέρω, Τζέσι, που είναι Τζέσι. Μπανάνα, τώρα. Εγώ θα μπω με γκρέι. Ή και μπάς μπορούσα να βάλω. Όχι, έχουν. Αν και μου φαίνονται λίγο μποτάκια. Και ο Ρίκο. Και ο Ρίκο δεν βάζει κανένα σε αυτή την πίστη. Όχι ρε φίλο μου, άρτης. Στόχευμα. Μ' αρέσει που λέγαμε ότι είναι νουμπάκι ο Μόρτης. Καλά, σε φάση όμως δεν τρώει το πράγμα που πρέπει να φάει. Α, καλά, ο δικός μας είναι αυ και είμαστε 2v3. Αν μπορείς, ωραία, εγώ κάνω άμυνα, αν μπορείς παίρνει εσύ. Α, πάμε. Όπα ρε. Αυτός ο Κοσμίν. Πραγματικά. Καλά και εδώ. Τους έχουμε σκίσει. Λέω να παίξουμε σήμερα 2 μασάκια για να μην κάνουμε και πολύ κουραστικά βίντεο. Δηλαδή 20 λεπτά. Ναι, πραγματικά. Δηλαδή να βλέπετε ένα βίντεο 20 λεπτά, ξέρω εγώ. Σιγά. Το έχουμε. Τι του έπαιξε. Και τώρα το έχουμε. Άρα πρέπει τρέξτε όλοι. Βούγιο. Ναι, αλλά πάει το τέτοιο του Νάνι. Δεν μπόρεσα. Όντως χάνουμε για 1. Αποκλείεται. Αποκλείεται. Πώς χάσαμε για 1. Ωραία, λέω να μπανάρω Φρανκ και μπανάρε Πάιπερ. Για να πάρω cheat και έτσι παρέδερα. Και αυτός τι να βάλει τώρα. Ναι, πάρε μπρο. Ωραίος. Και μπάς μπορούσα να πάρω.
Παιδιά, και μου λείπουν 2.000 credits και έχω όλους τους παίχτες. Και άλλα... λάθος μαθηματικά έχω. Κάτσε, για... Παιδιά, ήθελα να μην σκοτώσουμε άτομο και απλά να είμαστε. Α. Ωραία είναι τέτοιο. Ω, ναι. Όχι ρε. Τον άφησα HP. Αγόρι είναι. Βασικά ουδέτερο. Σε σκίσανε. Μην εκεί που είσαι. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Ναι. Πάμε. Εντάξει, με κορακιάζεις. Λέω να ανοίξουμε το βιντεάκι κάπου εδώ. Μια χαρά πιστεύω ότι είναι 6 λεπτάκια. Και λέω θα κάνουμε κι άλλα. Οπότε να περιμένετε κι άλλα βιντεάκια. Bye.